Adventure day. Fuck yeah. Καλορίζικο, Πλούτονα, το βάφτισες. Το βάφτισες. Ξέρω, το ξέρω, το κατάλαβα εξ αρχής. Κατάλαβα εγώ. Χειρεπούστη. Ευχαριστώ. Γαμίσου. Πρόσεξε νόμιζα είπες. Σπρώξε. Ρε εσύ έλα με γύρεις. Το ξέρω. Τον πόδα μου έχω πάνω στις αστιβίδες. Ωραία πούστη. Adventure day. Το χέρι σου ρε. Καλά είναι. Σίγουρα. Δεν νομίζω, έτσι το κρατάει. Με γάμισες. Εσύ είπες δίπλα. Με γάμισες. Δεν έπρεπε να είσαι δίπλα μου. Ω, κάνω το σταυρό μου. Πες εσύ μπροστά μου, ας τα Με γάμισε. Μαλακία τα από,
Καλορίζικο, Πλούτονα, το βάφτισες. Το βάφτισες. Ξέρω, το κατάλαβα εγώ εξ αρχής. Κατάλαβα εγώ εξ αρχής μόνο, ναι. Τι ήταν αυτό? Πίσω δεξιά, στο εξής υπόδι, πίσω δεξιά. Πίσω δεξιά κάτω, εκεί. Α, η κούφτα. Πανουσάκι, πάρ' το πάνω. Για ανεβάσε το. Τι, Μικρέ. εσύ που ξέρεις το 890. Έλα, άστα το ανεβάσει. Πηδάει πάρα πολύ. Πάρ' το ρε. Ανέβασε το εκεί πάνω. Βάλ' το εκεί και γύρισε το μετά. Αυτό να το πιο δύσκολο σημείο. Ευθεία πάρ' το. Πάρ' το, έλα, δικό σου είναι. Πηδάει πολύ. Δεν πειράζει. Το έχεις βάλει στο ραγί. Όχι. Πάρ' το στο ραγί, πού το έχεις, στο street, στο off-road. Street off-road. Δεν το φτάνει. Εσύ, 4 είχαμε το μήνα μέσα και τα φτιάξαμε. Και ο ένας το πουλάει. That's life. That's life. Γι' αυτό το πήρα. That's life. Επειδή έχει φορεστή αγορά τώρα, σε κάνα μήνα το βάλω. Προσπάθησε να συγκεντρωθείς στις γραμμές. Χοροπηδάει. Οι γραμμές σου δεν είναι καλές. Έχει πολύ δύναμη. Δεν είναι καλές οι γραμμές σου. Συγκεντρώσου γραμμές που θα πάρεις. Εδώ είναι. Let's go. Motori Adventure Day. Έλα. Very nice. Έχει λίγο πέτρα σήμερα. Έχει λίγο πέτρα. Σταματήσουμε κάπου να πιούμε νερό. Εδώ. Ας περιμένει εσύ, τι να του κάνω εγώ. Εγώ δεν έχω από αυτή τη φιάλη και πρέπει να πιω νερό. Κάτσε να βάλουμε την βενζίνα ρε.
Να βάλουμε μπενζίνα. Ένα δεκάλεπτο. Τα μπροστινά τεπόι θα γεμιστεί δεκάλεπτο ρε. Ένα δεκάλεπτο θα κάνουμε, ναι. Μπράβο Χάρη, τώρα λες σωστά. Άλλος όποτε σας βολεύει, μπράβο Χάρη. Όποτε σας βολεύει, δύο φυτάνες. Μαλάκα. Από εκεί πρέπει να πάμε. Ρε, Μανουσάκι. Να, Μανουσάκι, έλα, πάρε. Πάμε από εκεί. Πού είναι ο Τσιχλής? Τσιχλή, για δες που πάει στον δρόμο. Θα το κλάψει το κράτος. Ακούς. Δες που πάει στο δρόμος, ρε. Δες που πάει στο δρόμος, πάμε από εδώ. Από κάτω δεν πέφτει. Ξεστατίζουμε βασικά. Πάει. Βγαίνει. Ή το χερίδιο της νέας ή όχι. Πάμε από εδώ. Ναι, Γιατί καθυστέρησες? στον Σαντέξ. Ναι, φωτάκι. Ωραία, φίλε. Είχε βάσει και το ρούτσο να κάνετε. 90 χιλιόμετρα, όχι 90 χιλιόμετρα πέτρα. Δεν είναι πιο λέξη πέτρα στο τέλος. Τέλειο. Παιδιά, αμάξι έρχεται. Όχι, ρε μαλάκα. Εγώ είμαι καλά. Μαζεύουν οι ελιές, οι ανθρώποι δεν τρέπονται. Εμείς κάνουμε βόλτες. Ένα πράγμα. Μας έχει κάνει. Κάτσε να του πάνε θέλει εργάτη να πάμε να βγάλουμε το μεροκάμα του. Βενζίνα. Adventure day. Fuck yeah. Oh. Κυλωμένη είναι. Ρε εσύ έλα με γύρεις. Το ξέρω. Τον πόδα μου έχω πάνω στις αστιβίδες. Ρε πούστη. Πώς πέφτω έτσι Αυτό δεν είναι πέσιμο. Άρχισε. Για γύρνα γιατί γύρισε. Δεν μετράει για πέσιμο. Δεν μετράει Όπα, περίμενε. 1, 2, 3, παπ. Έλα. Ωραίος. Εντάξει. Ναι. Ω. Κατάβραχα. Μπιμπάτσι, γαμάμε. Ο Νιτσίτας και ο Τσιχλής. Βεβαίως τα αρχίδια σέρνονται. Τα αρχίδια σέρνονται. Εντάξει. Εύκολο είναι το μανουσάκι. Yeah! Γεια σου ρε φίλε. Άρχοντα. Χειρεπούστη. Ευχαριστώ.
Γαμίσου. Έλα ρε. Πού είναι ο Μανουσάκης? Πες του Μανουσάκης να έρθει. Κατέμ παπαριές. Παραλίγο πάλι το πατήσω. Θα τον πατήσει, γι' αυτό άφησα και νόρμα. Παραλίγο πάλι το πατήσω. Άμα είναι να το σπάσω την πρώτη μέρα, γάμισε τα. Μαλάκα, Εδώ δεν έχουμε πει. εδώ τώρα τι συνέβη, γιατί έφυγες? Έχει πολύ γκάζ ρε, βρρρ, και φεύγει. Εσύ συνηθίσεις το τρακτέρ το άλλο. Ξεκίνησα ωραία. Εδώ στη στροφή μου φύγε. Τώρα είναι νεκρή. Εδώ είναι λίγο πιο δύσκολο. Εδώ έχει... Κοίταξε, εγώ λέω να το βάλουμε εκεί πέρα. Εκεί να το βάλουμε. Ναι, από εκεί θα ανέβει. Ναι, ναι. Έχει ταχύτητα τώρα αυτό, σίγουρα, Βάλε μια πρώτη. Έλα, εγώ βάζω. Η Δευτέρα. Έλα, εσύ που σε. Πάμε να το σπρώξουμε. Έλα, πάμε. Α, ναι, καλά. Έλα, σπρώξτε. Βάλε το μπροστά. Σπρώξε. Δεν πάει έτσι ρε. Σπρώξτε, ρε. Έλα. Βάλε πλάτη. Γάμω την πέτρα, γάμω που τη βρήκα, Περίμενα ένα λεπτό. Έβαλα το πόδι πίσω, δεν φεύγει. Και την πέτρα βγάλε, ρε φίλε. Α, Να σου πω, Το γαμημένο. από εδώ μπορείτε να ανεβάσεις. Έλα να σου πω, θες να την πάρει ο τέτοιος. Άμα το μπορεί, ναι. Θέλεις. Δεν έχω πρόβλημα. Θες να την πάρεις να την ανεβάσεις. Εδώ δεν είναι πιο ομαλό εδώ. Εδώ είναι ευθεία, ρε. Να φύγει δεξιά. Τίποτα δεν είναι, ευθεία πάει. Μάλακες, δεν έχουμε ξανακάνει τέτοια με μεγάλα. Δεν το ξέρω και εγώ αυτό ρε. Το βγάλω Πάμε από το εδώ. ισιώσουμε λίγο ακόμα, έλα σπρώξτε. Όχι ρε, φεύγει από εδώ, πού θα τη σπρώξει. Ναι, το σπρώξει λίγο, λίγο. Έρθει ο κόλλος εδώ. Έλα. Πάμε. Ωραία, κόπα. Βάζω τέτοιο, έτοιμος είσαι. Βάλε στέκα. βάλω. Θες Δεν να θα κάτσεις δοκιμάσεις πάνω. εσύ πλούτονα. Κάτσε, έχει φτάσει ρε. Το λιπά δεν έχει βάλει προστατευτικά ακόμα. Έχω φτάσει ρε. Έλα, Θεόφιλε. Ανέβασε το εσύ, δεν είναι τίποτα. Εσύ βάζεις και τα πόδια κάτω και θα το ανεβάσεις. Εγώ δεν το ξέρω, το μηχανάκι δεν μπορώ να. Θα το βρούμε. Μην πες πάνω στο δικό μου. Δεν πέφτει, μωρά, αφού είναι ευθεία πάνω, δεν έχει τίποτα πάνω. Σταμάτα εκεί που είναι το δικό μου. Εκεί που είναι το δικό μου σταμάτα, που είναι πιο πέρα μια ολιά. Πρώτη. Έλα. Βρήκα. Πέτρα, πέτρα. Δώσε γκάζι. Πέτρα είναι, δώσε γκάζι. Έλα. Ωραία, πού. Άσε το συμπλέξει πιο πολύ. Δεν το συμπλέξει πιο μακριά να τραβήξει. Έλα, δώσε γκάζι. Όχι ρε, φύγε από τη μέση γαμώτη. Το μπουρδέλο. Εμπειρία είναι ρε φίλε, έτσι γίνεται. Ναι, εντάξει, πάμε. Ο Νικήτας μπλόκαρε τώρα. Να δω πώς θα τον στρίψω με αυτόν. Όπα, όπα, ερχόμαστε. Περίμενε ρε.
Περίμενε, ερχόμαστε. Έλα μωρέ, του κάνουμε και οι 4 μια έτσι να κάνει στροφή. Θα του κάνουμε μια στροφή όλοι μαζί. Όπα! Περίμενε. Ότο μπούστι. Περίμενε. Μωρέ εσύ. Ίσο. Άστο. Πού να κατέβεις κάτω. Όχι ρε, εδώ το δείχνεις. Έλα, πάμε. Πρόσεχε πόδια σου. Μπορεί τα πάει να πάθαινε με τα γράμμα. Άστο ρε. Δεν είχα βρει το συμπλέκτη που είναι, γι' αυτό το έκανα πλακίσει Άστο, τώρα. Αλλά με το που το βρίσκει εντάξει, είναι ωραίο. Ωραία μαλάκα, μα είναι ελαφρύ το μηχανάκι, Πρόξε λίγο από πίσω. Πρόξε λίγο από πίσω, Α, λέω. πρόσεξε νόμιζα είπες. Πρόξε. Γι' αυτό γύρισα ο κόλλο, λέω καμιά πέτρα να φάω. Με έχετε γάμισει. Σιχλή, μας έχετε γαμίσει. Σιχλή. Θα σε πιάσω εγώ. Πρώτη μπουρκιά και κόκαλα. Αφιερωμένη. Θα σε πιάσω, θα σε πιάσω. Πλούτονα, δεν μπορείς να πεις. Τα καλύτερα γένεια. Πήραμε το βάπτισμα του πυρός, Στα καλύτερα μέρη μας πάει Τσιχλής. Παιδιά, από εδώ έχω ξαναπεράσει. Ολογίες, κερατά. Έλα. Όλα βάλουμε φέρτα. Εντάξει, πόνο. Άχεις. Γαμάς, Τσιχλή, γαμάς. Πού? Εδώ. Τώρα γαμώ, το χάσα. Σήμερα έχει πολύ... Ναι, ο Τσιχλής είχε όρεξη. Αλλά ο Θεός τον διεκδικεί. Βρήκε από κάτω, μαλάκα. Είχε όρεξη ο Θεός, ο Τσιχλής. Κάτω κατέβει. Έγινε να πάρει φορά. Ωραία, πούστη, άρα ακόμα στη μέση, Δεν ξέρω. Ωραία, τώρα πάρουμε, τώρα το κάνουμε. Ο Πλούτονας λέει έχει πέσει πίσω. Και τον Πλούτονα Είναι 3 πίσω. 3. Ο Πλούτονας λέει έχει πέσει. Πίσω είναι. Χάρη, θέλετε να συνεχίσετε από το χωματόδρομο που συνεχίζει το τσιμέντο. Έπεσε ο Πλούτονας λέει. Να έρθετε κρούστα από άσφαλτο. Έλα ρε, δεν είναι τόσο δύσκολο ρε, πες να έρθει από εδώ. Πέσατε, έπεσε. Πήγαινε στη μέση.
μέση και ανέβα και μετά στρίψε. Εγώ έλεγα να μπούμε στα αυλάκι. Και στο αυλάκι από εδώ άμα πας. Παιδιά, έχετε τελείως πλούτο να σκεφτείτε την μανέτα. Έσπασε η μανέτα. Μάλλον κάτι δεν είναι καλά η μανέτα. Άλλα δεν πάμε πουθενά. Παιδιά, αυτό δεν το ήξερα το κομμάτι, αλήθεια είναι. Ο Θεός σε διεκδικεί. Δεν εκδικείτε. Βασικά εσάς εκδικείτε. Ωραία, πούστη. Adventure Day! Πώς θα τη γυρίσουμε τώρα ρε μαλάκα? Adventure Day! Περίμενε Μανώλη, περίμενε. Περίμενε Μανώλη. Περίμενε να σου βγάλω μια φωτογραφία εκεί που είσαι, περίμενε. Πάτα πάνω με το ένα πόδι. Σε είδα μαλάκα και πήγαινες πίσω και αγχώθηκα. Παιδιά, πώς θα τη σηκώσουμε, έλα εδώ. Από εδώ, Περίμενε. εγώ, τιμόνι. Ανέβεις, περίμενε εκεί να σε πάρω ωραίο βίντεο. Έλα, πάμε και στα βίντεο τώρα, έλα. Περίμενε να σκεφτούμε, παιδιά. Αυτό το πράγμα δεν σηκώνεται έτσι. Δεν σηκώνεται, να το γυρίσουμε έτσι ή με τη μουρή κάτω. Το ξύσουμε ρε όλο. Ωραία, λοιπόν. Πάμε όλοι μαζί, έλα. Τρία άτομα είμαστε. Περιμένετε. Έλα εδώ μαζί μας. Από πού να πιάσω. Τώρα, είμαστε 4, μαλάκα, έλα. Τρέχει βενζίνα. Δεν πειράζει ρε παιδί. Εγώ πιάνω από Πάμε. το τιμόνι. Πάμε. Όπα. Σιγά σιγά. Προσοχή. Μανώλη, μου έχεις πιάσει το γάντι. Περίμενε. Άστο, πήγε. Έλα, εγώ είμαι από εδώ τώρα, έλα. Να πάμε τώρα πίσω εδώ. Δεξιά το τιμόνι. Ε? Αριστερά μάλλον, έτσι. Περίμενε, σου έχει στραβώσει η backbusters. Περίμενε να μην σου κάνει ζημιά. Μην πέσουμε σήμερα, μάλλον. Τα ύστερα του κόσμου. Έλα, σε μένα άφησε το γύρω σε μένα, πάρε μια ανάσα. Ένα λεπτό τώρα. Πρέπει να ανακατεύω κάτω πάλι, Έτσι θα το πάμε, κατέβουμε πίσω. Πώς έτσι, παιδιά? Πίσω. Μπροστά, δεν θα το δουλεύει γυρίσουμε. αυτό. Όχι ρε πούστη. Τι, Α, δουλεύει ρε. τα barkbusters εμποδίζουνε. Ναι, αυτό σου λέω. Μπήκανε μέσα. Εντάξει, μετά το κάνουμε έτσι, μετά. Μόνο να έχει Πρέπει να... Ο συμπλέκτης είναι, χέστονε. Πρέσει πρέπει αυτό να πάει πιο πέρα, εδώ έτσι. Μπορεί να το σπρώξει. Αυτό έχει Σπρώξ' δαγκώσει, το. μαλάκες, έχει δαγκώσει, Σπρώξ' έχει το. στραβώσει από εδώ. Ναι, σπρώξ' το όλο. Έχει στραβώσει το αλουμίνιο, θέλει ξεβίδωμα. Και βγάζουμε. Ναι, έλα. Θέλετε να το φτιάξουμε εδώ ή να το ισιώσουμε το μηχανάκι πρώτα. Ρε εσύ, ας θα το κατεβάσω κάτω. Μπορεί να το σπρώξουμε λίγο. Βγάλω το κράτος. Αυτό εδώ να σπρώξουμε. Έλα, σπρώξε. Παιδιά, είναι αλμίνιο. Έλα. Τι είναι, τι νομίζω ότι είναι αυτό? Νομίζω το πήρε. Λίγο ακόμα θέλει. Μαλάκες, οι άνθρωποι δεν βρίσκουνε ανθρώπους να μαζέψουν τις ελιές με ροκάματο και εμείς γαμιόμαστε. Ωραία, πούστη, τι κάνω τώρα. Ξεβιδώνεις και το φτιάχνεις, δεν είναι τίποτα. Μαλάκα, δεν ισιώνει αυτό το μέταλλο με τίποτα, γι' αυτό το κάνουν 150 ευρώ, για να μην ισιώνει. Αν δεν έχει ταχύτητα, παιδιά, δεν χρειάζεται. Καλά, βγαίνει ταχύτητα. Βγάλει ταχύτητα, ναι. Παλούτσι. Ωραίο. Αυτός εντάξει. Δεν βρίσκει πουθενά εδώ τώρα. Αυτό είναι εντάξει, Ναι, δεν βλέπω κάποιο πρόβλημα.
Δεν νομίζω, έτσι το κρατάει.